Πάτε άλλη κατηγορία, λέει το τραγούδι, παιδιά. Έχουμε Τσέλο και Λαγιάκο, λοιπόν, για να δούμε. Ζέστανε και ο Τσέλος. Ο Λαγιάκος καίει, είναι ζεστός, δεν θέλει ζέσταμα, δεν θέλει τίποτα. Έτοιμοι λοιπόν για να πάρουν κίνηση, ξεκινάμε για να δούμε αυτή τη μάχη. Μπροστά ο Λαγιάκος στην άμυνα, στην επίδεση ο Νίκος ο Τσέλος από τον πύργο. Έρχονται στην παραδεδομένη, για να δούμε εδώ. Δίνει γωνία ο Τσέλος και κόβει χιλιόμετρα εκεί. Δεν έκανε την είσοδο που θέλαμε κανένας από τους δύο, έχουμε λάθος. Ο Τσέλος ήταν λίγο καλύτερος όντως. Είχανε μοιρασμένη κακή είσοδο λοιπόν. Εδώ διαφωνούμε για το ποιος ήταν χειρότερο στην είσοδο, όμως το τετακέτ δυστυχώς του Λαγιάκου μας έβγαλε από τη δύσκολη θέση. Και έτσι ένα μεγάλο προβάδισμα πάει στον Νίκο τον Τσέλο λοιπόν με το λευκό Σέαν.